Γεια σας αγαπημένοι, με λένε Φέη και μέσα από αυτό το κανάλι μοιράζομαι την αλήθεια μου. Αν σας αρέσει μπορείτε να κάνετε εγγραφή και να πατήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε για όλα τα βίντεο που ανεβάζω. Μπορείτε να με ακολουθείτε και στα άλλα social, τα link τα έχω από κάτω. Περσεφόνη, εγώ επιλέγω τη ζωή μου. Να σας κάνω έτσι ένα πρόλογο. Έχω ξεκινήσει, δεν ξέρω αν έχετε δει ένα βίντεο που έκανα για το θάνατο. Έχω ξεκινήσει να κάνω κάποια βίντεο και θα κάνω όλο και πιο πολλά, που μέσα από το channeling θα μιλάνε κάποιοι θεοί του Ολύμπου, κάποιοι μύθεοι, νύμφες, οτιδήποτε μου βγαίνουν, οντότητες, οτιδήποτε μου βγαίνει μέσα σε αυτό. Είναι εδώ και πάρα πολλά τα χρόνια που ασχολούμαι και νιώθω μέσα μου όλες αυτές τις πτυχές, γιατί για εμένα όλοι οι θεοί του Ολύμπου, οι μύθεοι, οι οντότητες και όλα αυτά της αρχαίας Ελλάδας είναι πτυχές του εαυτού μας. Οπότε το channeling για μένα είναι ότι συνδέομαι μέσα μου με κάποιες πτυχές του εαυτού μου και τους επιτρέπω να μιλήσουν, να βγουν στην επιφάνεια. Έτσι η Περσεφόνη ήταν εδώ και μέρες που ήθελε να μιλήσει και μια που κατεβαίνει σιγά σιγά στον κάτω κόσμο, ήθελε να μιλήσει και να πει την δική της πλευρά της ιστορίας, αυτό που αληθινά χρειάζεται να ακουστεί για αυτήν τώρα. Και δεν θα ήθελα να πω εγώ άλλα, απλά να συνδεθούμε και πραγματικά θα ήθελα να συνδεθείτε κι εσείς με την πτυχή της Περσεφόνης μέσα σας, να την ακούσετε με καθαρό μυαλό, πέρα από οποιαδήποτε παροπίδα, πέρα από το οτιδήποτε γνωρίζετε μέχρι σήμερα για την Περσεφόνη και για την πτυχή της Περσεφόνης μέσα σας. Ας την γνωρίσουμε ξανά, ας την ακούσουμε. Εγώ επιλέγω τη ζωή μου. Πολλές φορές στην ιστορία έχω ακουστεί και φαίνεται ότι είμαι ένα άβουλο, ότι η μαμά μου κανονίζει για εμένα, ότι ο άντρας μου που με ερωτεύτηκε κανονίζει για εμένα, για το πότε θα είμαι στον πάνω κόσμο, για το πότε θα είμαι στον κάτω κόσμο, για το πώς θα συμπεριφερθώ και για το τι θα κάνω. Είμαι μια οντότητα πάρα πολύ δυνατή. Αντιπροσωπεύω τις γυναίκες και τις πτυχές των γυναικών και αντιπροσωπεύω και τη διαδικότητα. Και έχει έρθει η ώρα να ακουστώ ως αυτό που αληθινά είμαι. Εγώ επιλέγω τι ζω, εγώ επιλέγω που ζω, εγώ επιλέγω τη ζωή μου. Μπορώ και αποφασίζω το τι θέλω να κάνω, το πότε θα ανέβω, το πότε θα κατέβω. Πλέον δεν με αντιπροσωπεύει όλη αυτή η ιστορία, πλέον δεν με αντιπροσωπεύει ο άντρας μου να αποφασίζει για το ότι με ερωτεύτηκε και θέλει να κατέβω μαζί του κάτω στον κάτω κόσμο. Εγώ επιλέγω το ότι θέλω να κατέβω στον κάτω κόσμο, επειδή γουστάρω να κατέβω στον κάτω κόσμο, επειδή θέλω να υπάρξω μέσα στο ασυνειδητό μου, μέσα στο σκοτάδι μου, να αγκαλιάσω όλο αυτό το σκοτάδι που είμαι, όλη αυτή την πτυχή της διαδικότητας. Το επιλέγω, έχω φωνή, έχω λόγο και το επιλέγω. Δεν συμβαίνει επειδή ο Άδης με κατεβάζει κάτω, επειδή η αρσενική ενέργεια μου λέει τι θα κάνω. Δεν έχω κανένα θέμα, γουστάρω και πηγαίνω μαζί του, γουστάρω και καταδύομαι στον κάτω κόσμο. Και απ' την άλλη γουστάρω όταν ανεβαίνω στον άνω κόσμο και σε όλη την άνοιξη και ανοίγω και επιτρέπω να είμαι όλο αυτό το λουλούδι που είμαι. Έχω λόγο, έχω φωνή. Η μητέρα μου πλέον δεν χρειάζεται καθόλου να κλαίει για εμένα, γιατί εγώ το επιλέγω αυτό. Έχω επιλογή.
έχω λόγο, έχω φωνή, δεν είμαι ένα άβουλο. Επιλέγω τη διαδικότητά μου και πολύ πιο βαθιά επιλέγω το να πάω και πέρα από τη διαδικότητά μου. Όμως αγαπάω και αγκαλιάζω τη διαδικότητά μου. Η διαδικότητά μου δεν είναι πλέον κάτι το οποίο γίνεται με ζόρι, με αγκαρία, με κλάματα, με πόνο, με υποφέρω, με τραβάει ο ένας, με τραβάει ο άλλος και εγώ είμαι το άβουλο που απλά ακολουθώ. Όχι, έχω φωνή και μάλιστα όχι απλά έχω φωνή, έχω πολύ βροντερή φωνή, έχω πολύ δυνατή φωνή. Και κάθε γυναίκα έχει πάρα πολύ δυνατή φωνή. Κάθε γυναίκα που αντιλαμβάνεται τη διαδικότητά της, που αντιλαμβάνεται και τη φωτεινή της φύση και την σκοτεινή της φύση και όλα αυτά τα αγκαλιάζει τη θηλυκότητά της και την σκοτεινή θηλυκότητά της και τη φωτεινή θηλυκότητά της και πραγματικά αγκαλιάζει, τα ανοίγει όλα αυτά, τα ανοίγει και τα βγάζει προς τον κόσμο έξω. Αυτό είναι η Περσεφόνη. Μπορεί να ήταν τελείως διαφορετικά τα πράγματα στο παρελθόν, αλλά πλέον είμαι αυτό, έχω φωνή, έχω λόγο, επιλέγω τον σύντροφό μου, επιλέγω που θα πάω με τον σύντροφό μου, δεν με τραβάει, δεν με σέρνει ο σύντροφός μου κάπου που εγώ δεν θέλω, ούτε πηγαίνω κάπου που απλά η μητέρα μου με τραβάει και γιατί εγώ δεν θέλω ή γιατί απλά για να μην στεναχωρηθεί η μητέρα μου ή το οτιδήποτε. Όλα αυτά είναι ένα παρελθόν, έχει έρθει η ώρα πραγματικά να μιλήσεις, η πτυχή όλων των γυναικών έχουν φωνή, έχουν λόγο, εγώ επιλέγω τη ζωή μου και η ζωή μου είναι ένα θαύμα, γιατί εγώ είμαι ένα θαύμα, γιατί μπορώ και βρίσκομαι και στον κάτω κόσμο και στον άνω κόσμο και πολλές φορές και στα δύο μαζί, γιατί απλά είμαι γαμάτη, γιατί απλά αποδέχομαι όλες τις πτυχές μου. Εγώ επιλέγω τη ζωή μου, έχω φωνή, έχω λόγο, απολαμβάνω κάθε πτυχή του εαυτού μου, απολαμβάνω και τον κάτω κόσμο, απολαμβάνω και τον άνω κόσμο, γιατί ξέρω πολύ καλά ότι είναι ακριβώς το ίδιο. Ευχαριστώ, δεν θέλω να πω πολλά, βασικά δεν θα ήθελα να πω σχεδόν τίποτα, απλά το ότι ευχαριστώ την Περσεφόνη, ευχαριστώ την πτυχή της Περσεφόνης μέσα μου και μέσα σε κάθε γυναίκα, ευχαριστώ τη δύναμή μου, ευχαριστώ τη δύναμη μέσα σε κάθε γυναίκα, Εγώ επιλέγω τη ζωή μου. Έχω λόγο, έχω φωνή. Σας αγαπώ απεριόριστα. Αγγίξτε την Περσεφόνη μέσα σας. Αγκαλιάστε όλες τις πτυχές σας. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, μοιραστείτε το με φίλους και χαίρομαι να ακούω πολύ, μα πολύ τα σχόλιά σας. Είστε πολύτιμοι, να το θυμάστε πάντα.